ήρθατε στο Global Game Jam 2017. Πόσο κοντά μπορεί να είναι ο εικονικός κόσμος των παιχνιδιών με τον πραγματικό κόσμο? Game developers από όλο τον κόσμο έχουν συγκεντρωθεί για να δημιουργήσουν παιχνίδια με ένα κοινό θέμα μέσα σε χρονικό διάστημα 2 ημερών. Στην Αθήνα και πιο συγκεκριμένα στο Ζάπιο, ομάδες σχεδιαστών παιχνιδιών και προγραμματιστών έζησαν την εμπειρία του Global Game Jam. Ίσως μπορείς και εσύ. Join the fun, join the game. Games are a massive collaborative effort. No one in here is the director or the author. Nobody is the idea guy. Making games is about compromise. So good luck, Godspeed, and know that there's no failure here. Only the first steps towards greatness. Το Global Game Jam δίνει μια ευκαιρία σε νέους ανθρώπους που έχουν το μεράκι, που έχουν τη δημιουργική διάθεση να φτιάξουν πράγματα και όχι απλά να τα καταναλώσουν, να δοκιμαστούν, να έχουν μια εμπειρία σε αυτή την πρόκληση και ταυτόχρονα ενδεχομένως να προετοιμαστούν για μια πραγματική επαγγελματική ενασχόληση με αυτό το μαγικό κόσμο που είναι η δημιουργία των παιχνιδιών. Έχω έρθει στις διοργανώσεις του Global Game Jam του 2013 και του Hellenic Game Jam του 2013 ή του 2014, δεν θυμάμαι, μία στο Cube, μία στο Collab. Και από τότε θαύμασα την κοινότητα και θαύμασα που δω τόσα πολλά άτομα τα οποία θέλουν να κάνουν τα πράγματα που κάνω κι εγώ. Και κάπως έτσι έχω κρατήσει μια φιλική σχέση και κάπως έτσι ήρθα σήμερα σαν εθελοντής να βοηθήσω. Και τι πιστεύετε ότι προσφέρει ένα παιχνίδι γενικά στα πολιτιστικά δρόμενα? Εμπειρία και γνώση από τη ζωή, χωρίς να πονάει όσο πολύ πονάει η πραγματική αποτυχία. Νομίζω ότι είναι η 5η χρονιά στην Αθήνα. Είναι πολύ σύντομο το διάστημα. Νομίζω ότι στην επόμενη πενταετία θα έχουμε τουλάχιστον το διπλάσιο αριθμό συμμετοχόντων και με υποστήριξη δικιά σας ενημερωτικά να δείξουμε στον κόσμο ότι τα παιχνίδια δεν είναι μόνο ψυχαγωγία απλή, δεν είναι μόνο σκοτώνουμε κάποιους αντιπάλους, δεν είναι κακά για τα παιδιά μας. Τα παιχνίδια μπορεί να είναι μορφή τέχνης, μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε για την εκπαίδευση των παιδιών μας, να τα κάνουμε καλύτερα και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε μέχρι και την υγεία. Γενικά προσπαθούμε να φέρουμε στο ελληνικό κοινό, στους Έλληνες game developers, τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε παγκόσμιες διοργανώσεις για να προβάλλουν το έργο τους και τις ικανότητές τους, και μέσα από αυτές τις διοργανώσεις μπορούν να έρθουν σε επαφή και με άλλους developers, να έχουν σχέσεις φιλικές να αναπτύξουν και επαγγελματικές ενδεχομένως. Είμαστε 2η χρονιά εδώ πέρα μαζί με τα παιδιά και έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Χρειαζόμαστε να οργανώσουμε ουσιαστικά και να υποστηρίξουμε λίγο και το ταλέντο στην Ελλάδα. Οπότε νομίζω γι' αυτό είμαστε εδώ, Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης και Επικοινωνίας. Δημήτρης Κοσμίδης είναι ο γραφίστας μας. Έχουμε τη Βαρβάρα Παπασπίλιο που είναι από τα social media και το Web TV, το οποίο έχει αναλάβει την οπτικοακουστική κάλυψη του event. Φέτος έχουμε οργανώνουμε μια σειρά από events για τα video games, για να ενισχύσουμε το χώρο του game. Οπότε σας καλούμε όλους να συμμετάσχετε, να είστε αρρωγοί σε αυτό, να μας βοηθήσετε, να κάνουμε και ένα βήμα πιο μπροστά. Και το θέμα για φέτος είναι Waves, τα κύματα. Καλή διασκέδαση όλων. Είστε ήδη μια ομάδα πόσων ατόμων? Είμαστε 3 άτομα. 2 αρχιτέκτονες και ένας δικηγόρος στην ουσία. Προσπαθούμε να φτιάξουμε να συμμετέχουμε αυτό, να φτιάξουμε το παιχνιδάκι. Το θέμα φάνηκε πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι αρκετά ανοιχτό. Δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσεις με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να είναι παιχνίδι φυσικής, μπορεί να είναι παιχνίδι καθαρά, να έχει κάνει καθαρά με τα γραφικά και αφήνει ανοιχτά πολλά ενδεχόμενα. Η αλήθεια είναι ότι καλύπτει πολλά υποθέματα, δηλαδή μπορείς να σκεφτείς πολλές ιδέες μάλλον. Και μας έχει προβληματίσει αυτό, γιατί δεν πάει κάπου συγκεκριμένα το μυαλό σου. Και για μας στρατηγικά ο κλάδος των video games είναι ένας πολύ σημαντικός κλάδος, ο οποίος πρέπει να αναδειχθεί στην Ελλάδα, να συνδεθεί με νέες μορφές επιχειρηματικότητας, αλλά βέβαια και να γίνουν και δράσεις από πλευράς του δημοσίου, ώστε το gaming να μπει και στο χώρο της εκπαίδευσης και της προβολής του τουρισμού και γενικότερα του ανάδειξης του πολιτισμού. Στα πλαίσια και του νέου Υπουργείου, θέλουμε επίσης να δημιουργήσουμε και μια θερμοκοιτίδα για gaming industry στη χώρα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ανοίξουμε αυτό το πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Στο πλαίσιο του Global Game Jam Athens διοργανώθηκε ένα εργαστήριο σχεδιασμού παιχνιδιών για παιδιά 8 έως 12 ετών. Το παιχνίδι που φτιάξαμε ονομάζεται ο Μπάμπης και η παρέα του. Αυτός εδώ είναι ο Μπάμπης.
Ο Μπάβης τέλος πάντων έπαιζε μουσική πριν εξαφανιστεί η μουσική. Και που την έκλεψε η Μέδουσα και γενικά ο Καλαμάρης. Για να κερδίσεις πρέπει να καταστρέψεις το φρούριο της Μέδουσας και του Καλαμάρη. Το εργαστήριο πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του Game Lab, δηλαδή του εργαστηρίου που έχουμε ψηφιακών παιχνιδιών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, στο Τμήμα Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού, με σκοπό να μοιήσει τους νεαρούς φίλους στη διαδικασία σχεδιασμού του παιχνιδιού, να φέρει κοντά τη δημιουργικότητα των νέων ανθρώπων και με την ψηφιακή και με τα ψηφιακά παιχνίδια, αλλά και με τα επιτραπέζια. Τα παιχνίδια είναι ένα μέσο έκφρασης, ένα μέσο πολύ δημιουργικό. Με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά δουλέψανε μαζί, συνεργαστήκανε και φτιάξανε ένα παιχνίδι, ένα όμορφο αποτέλεσμα το οποίο μπορούν να παίξουν με τους φίλους τους και να το χαρούν. Όσο περισσότερο βαριούνται να μαθαίνουν μέσα από βιβλία και πίνακες και αυτά, τόσο πολύ λατρεύουν να μαθαίνουν μέσα από παιχνίδι, οπότε είναι ό,τι καλύτερο. Το επόμενο ραντεβού για το Global Game Jam είναι το 2018, 26 με 28 Ιανουαρίου. Ζήσε την εμπειρία, κλείσε θέση, παίξε παιχνίδι.